Στο πλαίσιο της δράσης της μάχης για τα αυτοάνωσα νοσήματα, έχουμε αποφασίσει να κάνουμε μια σειρά συνεντεύξεων για να ενημερώσουμε τον κόσμο, τους πάσχοντες με αυτοάνωσα νόσημα, αλλά και όσους εμπλέκονται είτε οικογενειακά είτε στο φιλικό και φυσικό περιβάλλον, σχετικά με τους ανθρώπους που πάσχουν από κάποιο αυτοάνωσα νόσημα. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ μαζί με τον ειδικό παιδαγωγό, τον κύριο Φώτη Παπαναστασίου, μεταπτυχιακό στη σχολική εκπαίδευση. Και θέλουμε να μας ενημερώσει κατά πόσο τα αυτοάνωσα νοσήματα μπορούν να προκαλέσουν μαθησιακές δυσκολίες. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στο χώρο μας και να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την τιμή που μας κάνατε. Απαντώντας στην ερώτηση, να σας πω ότι οι μαθησιακές δυσκολίες δεν προκαλούνται από κανένα αυτοάνωσο νόσημα, όπως και από κανένα άλλο νόσημα, γιατί η αιτία τους είναι οι ενδογενείς αναπτυξιακές διαταραχές. Δηλαδή το παιδί γεννιέται με μαθησιακές δυσκολίες. Είναι διαταραχές οι οποίες είναι και γενετείς και ο μαθητής θα τις έχει διαβίους όλη του τη ζωή. Οπότε το αυτοάνωσο νόσημα δεν μπορεί να τις προκαλέσει. Γιατί τότε τα παιδιά με αυτοάνωσα νοσήματα παρουσιάζουν συμπτώματα μαθησιακών δυσκολιών? Παρουσιάζουν τα συμπτώματα μαθησιακών δυσκολιών, γιατί στις συγκεκριμένες περιπτώσεις, όταν έχουμε να κάνουμε με εξωγενείς παράγοντες, με εξωτερικούς παράγοντες που επηρεάζουν το παιδί και στην ψυχολογία του και στη μάθηση, δεν μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες, μιλάμε για μαθησιακό έλλειμμα ή μαθησιακό κενό. Και είναι εδώ έτσι μια δυσκολία που δυσκολεύει πάρα πολύ τις έρευνες, κυρίως στην Ελλάδα, όταν όλα τα ποσοστά στην Ευρώπη και στην Αμερική των παιδιών με μαθησιακές δυσκολίες μέσα σε μια σχολική τάξη είναι 10 με 15%, στην Ελλάδα αγγίζει το 30%. Κάτι που δεν μπορεί να ισχύει, να έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά από τον υπόλοιπο κόσμο στο κομμάτι των μαθησιακών δυσκολιών. Μιλάμε λοιπόν για μαθησιακό έλλειμμα. Είναι δηλαδή για λόγους περιβαλλοντικούς, όπου έχουν επηρεάσει το παιδί είτε ψυχολογικά, είτε κάτι συμβαίνει μέσα στο σπίτι, οτιδήποτε, και στην συγκεκριμένη περίπτωση τα αυτοάνωσα νοσήματα, το παιδί, όταν θα του κάνουμε ένα άτυπο τεστ αξιολόγηση, θα παρουσιάσει ακριβώς τα ίδια συμπτώματα με τη δυσλεξία, με κάποιες άλλες μαθησιακές δυσκολίες. Μάλιστα. Τα παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες έχουν περισσότερες πιθανότητες όμως να παρουσιάσουν αυτοάνωσα νοσήματα? Ξέρετε, γιατί ένας εχθρός των αυτοάνωσων νοσημάτων είναι το στρες, το άγχος. Αν και από ό,τι γνωρίζετε καλύτερα από μένα ότι τα αυτοάνωσα νοσήματα η αιτία τους είναι πολυπαραγοντική, δηλαδή οφείλεται σε πάρα πολλούς παράγοντες. Γενετική προδιάθεση, διατροφή, πάρα πολλά πράγματα. Ακριβώς. Κάποιες έχουν συνδεθεί με το άγχος. Και έχουν παρατηρηθεί κιόλας ότι πριν την εμφάνισή τους υπάρχει μια μεγάλη έκρηξη, μια έντονη έκρηξη άγχους ή κάποιο άλλο ψυχολογικό πρόβλημα πριν εμφανιστούν. Τα παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, είτε μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες, είτε μιλάμε για τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας, είτε μιλάμε για αυτισμό, για Asperger, όταν δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο νοητικό πρόβλημα και το παιδί αντιλαμβάνεται ακριβώς τις δυσκολίες του και τη διαφορετικότητά του, βρίσκεται συνέχεια σε μια ψυχολογική αβεβαιότητα, σε ένα ψυχολογικό άγχος, σε ένα ψυχολογικό στρες. Η αυτοεικόνα, η αυτοεκτίμησή του δεν είναι τόσο καλή, οπότε στο κομμάτι που αφορά το ψυχολογικό κομμάτι για να εμφανιστεί ένα αυτοάνωσο νόσημα, ίσως να έχουν περισσότερες πιθανότητες να το εμφανίσουν, λόγω του ότι σε σχέση με τους συνομιλίκους τους έχουν περισσότερες ψυχολογικές δυσκολίες. Τι μπορούν να κάνουν οι γονείς γι' αυτό? Καταρχήν, αυτό που αναφέραμε πριν, το αν θα έχει μαθησιακές δυσκολίες στο παιδί με το αυτοάνωσο νόσημα, θα πρέπει δηλαδή οι γονείς να απευθυνθούν σε έναν ειδικό, να γίνει διάγνωση για να δούμε αν μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες ή αν μιλάμε για μαθησιακό έλλειμμα, γιατί είναι εντελώς διαφορετική προσέγγιση που πρέπει να γίνει και η παρέμβαση στο συγκεκριμένο παιδί. Θα πρέπει το σπίτι το ίδιο να είναι ένας χώρος όπου το παιδί θα αισθάνεται ασφάλεια και ψυχολογικά μια ηρεμία, να προσπαθούν να του τονώσουν την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθηση, τονίζοντας τα θετικά σημεία του, γιατί το κάθε παιδί έχει θετικά σημεία, θα πρέπει να τα βρουν, να το τονίσουν, και από εκεί και πέρα θα πρέπει να απευθυνθούν σε έναν ειδικό, αν δουν ότι τα προβλήματα και τα ψυχολογικά προβλήματα που βιώνει ένα παιδί εμένουν για μεγάλο διάστημα πέραν του εξαμήνου, θα πρέπει να απευθυνθούν σε έναν ειδικό για να τους βοηθήσει και για να ακούσουν στο κομμάτι του αυτοάνωσου νοσήματος τις οδηγίες του γιατρού που θα τους δώσει για την αντιμετώπιση του. Έχετε το site σας που λέγεται ειδικοσπαιδαγωγός.gr. Ακριβώς. Εξαιρετικά εύηχο και πολύ έξυπνο όνομα για site. Πώς μπορεί κάποιος να ενημερωθεί λοιπόν μπαίνοντας εκεί? Μπαίνοντας στο site. Όχι απαραίτητα για τα αυτοάνωσα νοσήματα τώρα, μιλάμε για όλη την δράση που έχει το συγκεκριμένο site. Το συγκεκριμένο site ασχολείται σχεδόν με τα πάντα ό,τι αφορά την ειδική αγωγή και εκπαίδευση και έχει μέσα και άρθρα και θεματολογία τόσο για γονείς, τόσο για εκπαιδευτικούς, όσο και για παιδιά. Μπορούν δηλαδή όποιος θέλει, πληκτρολογώντας στο ειδικοσπαιδαγωγός.gr, να μπαίνει στο site, είναι χωρισμένο σε κατηγορίες. Για μαθησιακές δυσκολίες, αυτισμό, δέπη, νοητική καθυστέρηση, είναι όλα χωρισμένα για αμαία και μπορεί ανάλογα με την κατηγορία και τι τον ενδιαφέρει να μπορεί να βλέπει, να μπαίνει και να παίρνει πληροφορίες.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαναστασίου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για τις γνώσεις σας και για το χρόνο σας. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας.